Λεμφίδημα στο χέρι, κυρία Παπαργυροπούλου. 2 στις 5 γυναίκες που θα υποβληθούν σε επέμβαση για καρκίνο του μαστού μπορεί να εμφανίσουν αυτό το είδημα στο χέρι. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί? Μπορεί να είναι ένα ελαφρύ λεμφίδημα, δηλαδή μέχρι 2 πόντους, μπορεί να είναι όμως και ένα μεγάλο λεμφίδημα, μια παραμόρφωση του χεριού δηλαδή. Αυτό συμβαίνει διότι όταν αφαιρούνται λεμφαδένες, δεν μπορεί να κυκλοφορήσει σωστά η λέμφος στο χέρι, μπλοκάρει, οπότε δημιουργείται πρίξιμο στο άνω άκρο. Πώς μπορείτε να βοηθήσετε εσείς ως φυσικοθεραπευτές στην αντιμετώπιση του λεμφιδήματος? Η θεραπεία του λεμφιδήματος είναι μια εξειδικευμένη θεραπεία που γίνεται έπειτα από μια συγκεκριμένη εκπαίδευση που παίρνει ο φυσικοθεραπευτής. Είναι η λεμφική παροχέτευση, είναι κάποιες περιδέσεις με ειδικούς ανελαστικούς επιδέσμους, ειδικές ασκήσεις που γίνονται, καθώς και η σωστή εκπαίδευση του ασθενή στην αυτοδιαχείριση του λεμφιδήματος. Γιατί είναι μια χρόνια κατάσταση, οπότε πρέπει να το αντιμετωπίσει για πολύ καιρό. Όλα αυτά που μας είπατε, δηλαδή και η περίδεση και οι ασκήσεις, είναι όλα μαζί. Συνολικά πρέπει να εφαρμόζονται. Είναι ένα πρωτόκολλο δηλαδή θεραπείας. Ναι, είναι ένα πρωτόκολλο θεραπείας, το οποίο λέγεται ολοκληρωμένη επιδηματική θεραπεία ή λεμφική θεραπεία. Που περιλαμβάνει όλα αυτά. Αυτά γίνονται κάθε μέρα, σε κάθε συνεδρία που κάνουμε. Η θεραπεία γίνεται με την λεμφική παροχέτευση, οι ειδικές τεχνικές που γίνονται με τα χέρια του θεραπευτή, δηλαδή είναι μια εντελώς φυσική θεραπεία, όπου ενεργοποιείται το λεμφικό σύστημα, δουλεύουμε τους υγιείς λεμφαδένες και έπειτα με ειδική κινητοποίηση ξεμπλοκάρουμε το υγρό που έχει λιμνάσει και έχει μπλοκάρει στο χέρι. Έπειτα γίνονται οι περιδέσεις για να κρατήσουμε το αποτέλεσμα της λεμφικής μάλαξης και με τις ασκήσεις μπορεί να λειτουργήσει ακόμα καλύτερα το λεμφικό σύστημα. Οπότε όλα αυτά σε μια συνεδρία γίνονται έτσι ώστε να έχουμε και τα καλύτερα αποτελέσματα στη μείωση του ειδήματος. Η αντιμετώπιση του λεμφιδήματος γίνεται από φυσικοθεραπευτές εξειδικευμένους όμως σε αυτό. Ναι, πρέπει να έχει κάνει μια ειδική εκπαίδευση πάνω στη θεραπεία του λεμφιδήματος. Το πρώτο βήμα, το πολύ βασικό, είναι η αξιολόγηση του λεμφιδήματος. Πρώτα απ' όλα θα γίνει και η σταδιοποίηση, δηλαδή τι στάδιο λεμφιδήματος έχουμε, για να ορίσουμε και το πλάνο της θεραπείας. Έχουμε δει εικόνες λεμφιδήματος, μπορεί το είδημα να είναι αρκετά μεγάλο. Ποια είναι η αποτελεσματικότητα της ειδικής αυτής θεραπείας που μας είπατε στην αντιμετώπιση του λεμφιδήματος? Αυτή η θεραπεία έχει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα, μέχρι και 100% αποκατάσταση του ειδήματος, όταν η γυναίκα με το που αντιληφθεί ότι το χέρι της είναι πιο βαρύ, δηλαδή αρχίζει και εμφανίζεται το λεμφίδημα, τότε πρέπει να έρθει στον ειδικό φυσικοθεραπευτή. Μπορεί να εξαφανιστεί δηλαδή? Θα φτάσουμε στο άλλο χέρι, αυτό θέλουμε, να έχουμε 2 χέρια ίδια.